Αγαθοκλέους, κατάγομαι από τον Αγρό, γεννήθηκα και μεγάλωσα εδώ. Τελείωσα το σχολείο του χωριού μου εδώ, οικονομικά. Πήγα στη Λευκοσία για 3 χρόνια και εργάστηκα. Μετά αποφάσισα με τον σύζυγό μου να επιστρέψουμε πίσω στο χωριό. Το 1986 αποφασίσαμε να δημιουργήσουμε τη μικρή μας επιχείρηση με μεταποιημένα προϊόντα, με γλυκά του κουταλιού. Ξεκινήσαμε από ένα πολύ μικρό εργαστήριο, το 2 τετραγωνικό μέτρο. Και ξεκινήσαμε να μεταποιούμε πλεονάσματα φρούτων και λαχανικών που είχαμε στην περιοχή μας. Το 1989, αφού είχαμε δει ότι η ζήτηση του κόσμου ήταν αρκετή, ιδρύσαμε και την εταιρεία Νίκη Αγαθοκλέους Limited, όπου εδώ στην εταιρεία, εδώ και 40 χρόνια, παράγουμε και μεταποιούμε γύρω στα 90 διαφορετικά προϊόντα, τα οποία είναι φρούτα και λαχανικά μεταποιημένα. Τα προϊόντα μας αυτά τα στέλνουμε σε εξαγωγές, πάμε σε Γαλλία, Αγγλία, Αμερική, Αυστραλία, Ιαπωνία. Ο λόγος που αποφασίσαμε να δημιουργήσουμε το μικρό μας εργαστήριο ήταν οι οικονομικές δυσκολίες που υπήρχαν τότε. Τα προϊόντα μας δεν είναι μόνο από τον Αγρό, φέρνουμε προϊόντα από όλη την Κύπρο για να μεταποιήσουμε. Γιατί εδώ το εργαστήριο είναι μεγάλο, μεταποιεί γύρω στους 250 τόνους φρούτα και λαχανικά όλον τον χρόνο. Το οποίο εργαστήριο μας είναι και πράσινο εργαστήριο, δηλαδή αξιοποιούμε το μέρος του φρούτου που είναι να γίνει γλυκό ή μαρμελάδα. Κάποιες φλούδες από τα φρούτα ή τα λαχανικά γίνονται τροφή για τα ζώα σε φάρμα εδώ της κοινότητας. Έχουμε μια εταιρεία η οποία έρχεται και παίρνει όλους τους σπόρους που είναι τα κουκούτσια από τα λεμόνια, μανταρίνια, κολοκύθια, χρυσόμυλα, τα οποία παίρνει τα λάδια από τα κουκούτσια και δημιουργεί καλλυντικά, φάρμακα ή αρώματα. Μετά συνεχίζουμε και κάνουμε κομποστοποίηση για τα δέντρα μας, για τα χωράφια μας. Ό,τι υπολείπεται που δεν μπορεί να χρησιμοποιηθεί στο εργαστήριο γίνεται κομποστοποίηση ή γίνεται λίπαση. Το 1986, όταν ξεκινήσαμε να παράγουμε γλυκά του κουταλιού, ένα από τα γλυκά που αποφασίσαμε να αναδείξουμε ήταν και το γλυκό τριαντάφυλλο της γιαγιάς. Το 2011 αποφάσισα να το εντάξω στα προϊόντα γεωγραφικής ένδειξης. Το γλυκό των τριαντάφυλλων αυτών καθεαυτών παράγεται εδώ στον Αγρό, τα ροδοπέταλα, τα τριαντάφυλλα. Το υψόμετρο μας, το νερό, τα πετρώματα είναι αυτά που του δίνουν την ιδιαίτερη χαρακτηριστική μυρωδιά, θρεπτική αξία κλπ. Δεν δικαιούσε να παράξεις πιστοποιημένο γλυκό τριαντάφυλλων αγρού αν δεν παράγεται εδώ στο χωριό. Από τον Αγρό τα τριαντάφυλλα και συγκεκριμένη ποικιλία, η Ρόδα ήταν μασκηνή. Είναι χαρά μου, είναι τιμή μου που είμαι η μόνη παραγωγός Παγκύπρια που παράγω το γλυκό τριαντάφυλλων του Αγρού. Όταν ξεκινήσαμε το εργαστήριο μας το πρώτο, υπήρχαν κάποιες επιδοτήσεις τότε για τους νέους στην Ήπεθρο. Είμαστε η πρώτη επιχείρηση που επιδοτήθηκε σαν νέοι στην Ήπεθρο. Και ήταν πολύ μικρά τα ποσοστά σε σχέση με τα σημερινά που υπάρχουν. Σήμερα τα πράγματα αλλάξαν. Η Ευρωπαϊκή Ένωση στηρίζει πάρα πολύ τους νέους στο να δημιουργήσουν μικρές και νέες επιχειρήσεις με έναν πολύ καλό και σεβαστό ποσό, γύρω στο 60% αν είσαι στην Ήπεθρο και είσαι νέος. Μιλούμε για πολλά λεφτά σε σχέση με εμάς που ξεκινήσαμε χωρίς τίποτα. Η Ευρωπαϊκή Ένωση με την πιστοποίηση του γλυκού του τριανταφύλλου, με τη σήμαση εδώ ως προϊόν γεωγραφικής ένδειξης του Αγρού, μας έχει βοηθήσει στο να αυξηθούν οι πωλήσεις των προϊόντων, κυρίως με τους ξένους, γιατί είναι πιο γνώστης των προϊόντων γεωγραφικής ένδειξης. Αναγνωρίζουν καλύτερα τα σήματα. Ξέρουν τι σημαίνει ότι για να είναι ένα προϊόν γεωγραφικής ένδειξης είναι original. Είναι αυτό καθεαυτό η συνταγή, η παραδοσιακή που υπήρχε από τα πολύ παλιά τα χρόνια. Η γιαγιά του έλεγε το φάρμακο. Ήταν το γλυκό από τα ροδοπέταλα της τριανταφυλλιάς, της ρόδας της δαμασκηνής. Γίνεται το ροδόσταγμα και μετά εμείς κάνουμε γλυκό. Ο Αγρός έχει πάρα πολλές επιχειρήσεις εδώ εκτός από τη δική μας τη μονάδα, όπου εργοδοτεί κόσμο. Εδώ στο χωριό είμαστε 4 μονάδες με πιστοποιημένα προϊόντα γεωγραφικής ένδειξης που απασχολούν αρκετόν κόσμο στην κοινότητα και αναδεικνύουν ακόμα περισσότερο το χωριό μας, φέρνοντας έτσι και τουρισμό για να γνωρίσει τα προϊόντα μας και γενικά τον τόπο μας, τον Αγρό. Σαν γυναίκα επιχειρηματίας, όταν ξεκίνησα ήταν πολύ δύσκολα τα πράγματα να εμπιστευτούν μια νεαρή τότε
κοπέλα 26 χρονών που ήμουν να είναι γυναίκα επιχειρηματίας. Ήταν δύσκολο μέσα σε μια κρατούμενη εποχή. Όμως σιγά σιγά στην πορεία ο κόσμος με εμπιστεύτηκε. Σήμερα βλέπω τους κόπους μου να αποδίδουν. Τα παιδιά μου, είμαι στην ευχάριστη θέση να πω ότι συνεχίζουν αυτό που ξεκίνησα. Δημιουργούν και ήδη τα νέα προϊόντα με αγάπη και μεράκι όπως ξεκίνησα εγώ. Οπότε θεωρώ ότι όλα αυτά θα συνεχιστούν.